Αν κάποιος προσπαθούσε να της αποδώσει έναν μονολεκτικό χαρακτηρισμό, αυτός θα ήταν σίγουρα δημιουργική. Η Χρύσα Αργυρακάκη αγαπάει την τέχνη και αυτό φαίνεται σε όλες τις δουλειές της, τις οποίες δίνεται ολοκληρωτικά και γίνεται εμφανές από την πρώτη επίσκεψη στο χώρο. Η Χρύσα μας φιλοξενεί στο Sally Boutique Hotel, το οποίο διατηρεί στην Αλεξανδρούπολη, αλλά αυτή δεν είναι ούτε η πρώτη ούτε η μοναδική της επιχείρηση. Το αποτύπωμά της έχει μείνει ανεξίτηλο στο Ξενώναδα Διάσελο, στο καφέ Elemento 41 και στο καφέ Mary Poppins, το οποίο μάλιστα έχει κερδίσει και βραβείο για την ιδιαίτερη αισθητική του. Στο βιογραφικό της Χρύσης Αργυρακάκη περιλαμβάνεται και ένα πτυχίο οδοντοτεχνικής, το οποίο ωστόσο παραμένει ένα τυπικό προσόν, καθώς η αγάπη της για την τέχνη την απομάκρυνε από αυτό το δρόμο και την οδήγησε στα μονοπάτια της επιχειρηματικότητας, τα οποία περπατάει επίσης με επιτυχία και με το δικό της στυλ που την κάνουν να ξεχωρίζει. Στο σημερινό μας επεισόδιο, η Χρύσα μας αποκαλύπτει το χάρτη της επιχειρηματικής της ζωής, που αν και αντλεί την έμπνευσή του από την τέχνη, ο δρόμος δεν ήταν πάντα στρωμένος με ροδοπέταλα. Γι' αυτό το λόγο αξίζει να ακούσουμε τη ζωή και την ιστορία της. Χρύσα μου, καλώς ήρθες στη σειρά Regional Women Innovators. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία εδώ στο χώρο, στο ξενοδοχείο στο Sally Boutique Hotel. Και θα ήθελα έτσι, ξεκινώντας τη συζήτησή μας, να μας πεις λίγα λόγια πώς ξεκίνησε η αγάπη σου για το design. Εγώ σας ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε να μοιραστώ την αγάπη μου για δημιουργία γενικότερα. Η αγάπη μου για το design ξεκίνησε από όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, να είμαι έτσι. Σαν χθες θυμάμαι τη μέρα που ήμουν 8 χρονών, όταν η μητέρα μου με πήρε από το χέρι και πήγαμε σε ένα κατάστημα με έπιπλα και έπρεπε να επιλέξουμε να φτιάξουμε το σαλόνι και 2 παιδικά δωμάτια, εμένα και του αδερφού μου, και είπε στην πολίτρια ότι έπρεπε να επικοινωνήσει μαζί μου για το θέμα αυτό. Αυτή δεν δέχτηκε, ήρθε ο ιδιοκτήτης για να ασχοληθεί μαζί μας. Και πολύ εύκολα έκανα τα σχέδια του σαλονιού και των 2 δωματίων. Άρχισα να βγάζω με τα χρώματα και τα υφάσματα. Μου είχε τόσο φυσικά από μέσα μου και από τότε θυμάμαι τον εαυτό μου να ασχολούμαι πάρα πολύ εύκολα με αυτό. Να φτιάχνω χρώματα, να δοκιμάζω έπιπλα, υφάσματα και να είμαι μέσα σε αυτό το χώρο από πολύ μικρή. Από ό,τι καταλαβαίνω, το design είναι κάτι που αποτελεί κινητήριος δύναμη στη ζωή σου. Και εδώ το χώρο τον έχεις σχεδιάσει εσύ? Αυτός ο χώρος να είναι κατά αποκλειστικότητα όλος από δική μου έμπνευση. Αυτός ο χώρος ήταν ένα παλιό οικοτροφείο που φιλοξενούσε κορίτσια εδώ για να πάνε σχολεία από τα γύρω χωριά. Κρατήσαμε το οίκημα αυτό, ανήκε παλαιότερα σε 2 ανθρώπους που δεν κάναν παιδιά και το δώρισαν για αυτό το σκοπό. Κρατήσαμε όλα τα στοιχεία που είχε το κτίριο, σαν παλιό κτίριο, γιατί είναι του 1900. Βρήκαμε τις ίδιες τα πετσαρίες, τα πατώματα, τις κορνίζες, τα υφάσματα όλα. Και κρατήσαμε όλη την ιστορικότητα του κτηρίου, εκτός από την ενέργεια που είχε εδώ όλο αυτό. Νομίζω ότι με την πρώτη επαφή και την πρώτη επίσκεψη εδώ στο χώρο μπορεί κάποιος να το καταλάβει αυτό. Φαίνεται έτσι η διαφορετική οπτική σου, η αγάπη που δίνεις στον χώρο και είναι πολύ εμπνευσμένο. Οπότε ήθελα να σε ρωτήσω, εσύ από πού αντλείς την έμπνευση αυτή? Όλη αυτή η έμπνευση, όπου και αν βρίσκομαι, όπου και αν με βάλεις, κλείνω τα μάτια μου και μεταφέρομαι στο περιβάλλον και στην ιστορία που υπήρχε στο κτίριο ή κάθε πράγμα που υπήρχε πριν. Πιστεύω στην ενέργεια αυτού του πράγματος που μεταφέρεται είτε με τα αντικείμενα είτε με τους ανθρώπους, γι' αυτό εκτιμώ και πράγματα και αντικείμενα παλαιότερα. Και όλο αυτό το μεταφέρω με πολύ αγάπη στο παρόν, συνδυάζω το σύγχρονο ίσως με το παλιό
και γενικότερα πώς μεταφέρεται όλο αυτό στον άνθρωπο, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Πάμε όμως τώρα λίγα χρόνια πίσω, όταν τελειώνεις τις σπουδές σου και αποφασίζεις να επιστρέψεις στην Αλεξανδρούπολη. Τι ακριβώς σκεφτόσουν εκείνη την περίοδο, γιατί μου λες ότι πάντα συνδυάζεις την παράδοση και τον τόπο, την αγάπη αυτή που έχεις για τον τόπο. Οπότε πες μας λίγο πώς ξεκίνησες αυτή την επιχειρηματική πρωτοβουλία. Γνώρισα πάρα πολλά πράγματα, είδα πάρα πολλά πράγματα και ήθελα πάρα πολύ να τα μεταφέρω και να τα φέρω να τα ενεργοποιήσω στον τόπο μου, τον οποίο τον εκτίμησα περισσότερο όσο έλειπα από εδώ και είδα ότι η ποιότητα ζωής και ο τρόπος που ζούσα ήταν ένας επίγειος παράδεισος. Πραγματικά, και ήταν σκοπός μου αυτός, να γυρίσω πίσω και να το μοιραστώ με τους συνανθρώπους μου εδώ. Στην καθημερινότητά σου συναντάς άλλες γυναίκες επιχειρηματίες εδώ στην περιοχή? Και αν ναι, πώς πιστεύεις ότι τις αντιμετωπίζουνε? Συναντώ πάρα πολλές γυναίκες επιχειρηματίες. Εγώ δεν θεωρώ προσωπικά ότι τις αντιμετωπίζουν διαφορετικά. Επίσης, θεωρώ ότι είναι και δική μας υπόθεση το πώς βλέπουμε σαν γυναίκες αυτά τα στερεότυπα και τις προκαταλήψεις σε σχέση με τους άντρες. Εμένα προσωπικά δεν με επηρεάζει καθόλου. Επίσης, θεωρώ ότι σαν γυναίκα σε σχέση με τους άντρες, ότι έχουμε και πλεονέκτημα σε πάρα πολλά πράγματα και μπορούμε εύκολα να ελιχθούμε και να κάνουμε πολλά περισσότερα πράγματα. Από την εμπειρία σου όλα αυτά τα χρόνια στον τομέα της επιχειρηματικότητας, ποια χαρακτηριστικά θεωρείς ότι πρέπει να έχει μια γυναίκα για να επιτύχει και να ανελιχθεί? Λοιπόν, το σημαντικότερο είναι να έχει υπομονή, επιμονή, να έχει καθαρούς στόχους, να είναι αποφασισμένη για αυτό που θέλει να κάνει, να μην ακούει κανέναν δίπλα της και να προχωράει μπροστά και ό,τι κάνει να το κάνει με αγάπη. Θεωρώ σε αυτό το σημείο ότι πολλές φορές επηρεαζόμαστε και από το οικογενειακό μας περιβάλλον, κατά πόσο αυτό λειτουργεί ως ένα υποστηρικτικό πλαίσιο. Και ήθελα να ρωτήσω και στη δικιά σου περίπτωση, κατά πόσο αυτό σε βοήθησε ή σε δυσκόλεψε, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Σίγουρα, αν δεν υπήρχε αυτή η κατανόηση και όλη αυτή η στήριξη από την οικογένεια, δεν θα μπορούσα να είχα κάνει τίποτα από όλα αυτά. Έχω δύο παιδιά, ένα 8 χρονών και ένα 15 χρονών, την Εμέλεια και το Χάρη, οι οποίοι είναι σοβαροί υποστηρικτές αυτής μου της προσπάθειας, γιατί κατανοούν πραγματικά και με στηρίζουν σε όλες αυτές τις ώρες που χρειάζεται να μοιραστώ μαζί τους. Και πολλές φορές αυτός ο λίγος χρόνος που μένει πραγματικά γίνεται τόσο ποιοτικός και τόσο όμορφος που μόνο χαρά μπορεί να μας δώσει πίσω. Όπως επίσης και όλο το περιβάλλον. Και ο σύζυγός μου επίσης επιμένει να με στηρίζει και να υπομένει μαζί μου. Νομίζω πως μόνο σε ένα τέτοιο πλαίσιο μπορείς ουσιαστικά να φορέσεις αυτά τα διαφορετικά καπέλα, όπως το λέμε, και να συνδυάσεις και καριέρα και οικογένεια και να τα κάνεις αυτά με επιτυχία, γιατί είναι κάτι που αγαπάς. Πριν κλείσουμε, θα ήθελα να σε ρωτήσω τι συμβουλή θα έδινες σε μια νέα γυναίκα που σκέφτεται τώρα να επιχειρήσει στην Ελλάδα? Λοιπόν, δύσκολη ερώτηση αυτή, διότι η Ελλάδα είναι από μόνη της λίγο δύσκολη για να επιχειρήσεις. Αλλά θεωρώ ότι αν είναι σίγουρη για αυτό που θέλει να κάνει και αν όντως είναι δική της απόφαση και έχει οραματιστεί όλο αυτό και έχει στόχο για να το κάνει, να μην ακούει κανέναν δίπλα της και να προχωρήσει μπροστά. Να δώσει αξίες σε αυτά που ονειρεύεται και να τα κάνει πραγματικότητα. Οπότε, λέμε σε όλα τα νέα κορίτσια, με βάση τις αξίες και τις ιδέες τους, να προχωρήσουν μπροστά με επιμονή παρά τα εμπόδια που μπορεί να συναντήσουν. Χρύσα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλησπέρα, ονομάζομαι Δημήτρης Κορογιάννης, είμαι designer και ασχολούμαι για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα τόσο με το κομμάτι του design σαν σύμβουλος στην αξιοποίησή του στην καινοτομία, όσο και στην εκπαίδευση άλλων ανθρώπων σε πανεπιστήμια, σε διάφορες ομαδικότητες για την αξιοποίηση του design πάντα στην καινοτομία. Βρίσκομαι στον Εύρο γιατί έχουν γίνει κάποιες πολύ ενδιαφέρουσες ενέργειες ξεκινήματος δράσεων αξιοποίησης και του εργαλείου του design στην περιοχή. Και είχα τη χαρά να γνωρίσω ήδη στην περιοχή πολύ ενδιαφέροντα παραδείγματα που ήδη το αξιοποιούν, όπως η δημιουργός του ξενοδοχείου Σάλι, όπου είδα να χρησιμοποιεί design διαφορετικών προσεγγίσεων, διαφορετικών τομέων δηλαδή, για να δημιουργήσει στην πραγματικότητα μια ολιστική εμπειρία, κάτι πολύ ενδιαφέρον και νομίζω και ένα μοντέλο το οποίο έχει και πολύ υποσχόμενο μέλλον στον τομέα του τουρισμού.
Την ίδια στιγμή βλέπω προσπάθειες από τελείως αντίθετες, άλλες πλευρές μάλλον, όχι αντίθετες, από γυναίκες οι οποίες δραστηριοποιούνται εδώ και αρκετά χρόνια στον τομέα της χειροτεχνίας ή του craftsmanship, όπως ονομάζεται διεθνώς, σε πολύ υψηλό επίπεδο, με μεγάλη γνώση, και νομίζω ότι αυτές οι γνώσεις μπορούν να οδηγήσουν σε νέες δραστηριότητες, γυναίκες και όχι μόνο, αξιοποίησης του υλικού πλούτου που προσφέρει η περιοχή. Μια περιοχή πραγματικά πάρα πολύ υποσχόμενη από αυτή την πλευρά. Και νομίζω ότι το design είναι ένα ακόμα εργαλείο που σε τόσο γόνιμο έδαφος μπορεί να δείξει εξαιρετικά αποτελέσματα. Ελπίζω να τα δούμε όσο γίνεται πιο σύντομα. We'll be right back.